γεροντάκι, πού είσαι ρε? Πάμε για ξυλάκια. Τι ξύλα ρε, πάμε μέσα να πάρουμε και το μουτζούρ να φύγουμε, έχουμε παργύσια σου λέω. Ας το μηχανάκι, δεν είναι μέρα για μηχανάκια. Τι ξύλα ονειρεύεις, αφού είναι η μέρα σήμερα, είναι η μέρα των ταινιών. Σήμερα είναι και τα ξύλα, σήμερα έχουμε την προβολή ταινιών ρε γεροντάκο. Μα σε την πόρτα γεροντάκο θα πέσεις. Άντε πάμε περάσουμε να πάρουμε το μουτζουράκο 2 λεπτά και να ήδη έχουμε αργήσει. Έλα μουτζουράκο, στέλα μουτζουρά. Τι φτιάχνει. Τίποτα εσύ, άντε ακόμα. Για πού. Πάμε, έχουμε το φεστιβάλ ταινιών. Θα φάμε τίποτα τώρα, πιούμε για τσίπρο και μετά. Φτιάξε δύο κουτό γεροντάκο. Ελάτε γεροντάκια, ελάτε να πιούμε πάνω. Καλά φεστιβάλ. Το πιο απ' όλα. Έλα το γεροντάκι. Ωραία, άντε, ωραίος ο γύρος. Εγώ ξέρω ότι στο σινεμά φίλοι παίρνει popcorn. Άντε ρε και αργήσαμε βρε, και αργήσαμε. Πήγατε. Κύριε, καλά σήμερα είναι για το Σλάβ. Ναι ρε εσύ, τι μιλάμε τόσο καιρό. Ρε τι έχω πάθει, δεν καταλαβαίνετε τίποτα ρε γεροντάκια. Είμαστε λίγο στον κόσμο μας. Έτσι, όμορφα, όμορφα. Καλή κύκλους. Ρε εσείς, δεν βλέπω κόσμο, πως ήρθαμε νωρίς. Εδώ είμαι ρε. Εδώ είμαι. Ξέρω εγώ ρε. Ρε εσείς τι κάνετε τάκια, τι κάνετε. Εδώ ήρθαμε για την προβολή. Σας ψάχνουμε πάνω Ποιο πόση ώρα. φεστιβάλ, 2-3 Μαρτίου δεν είπαμε. 2-3 Μαρτίου. Και τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ μέσα. Πάμε, φεύγουμε. Σηκωθείτε, πάμε να αφήσουμε κάτι. Πάμε. Πάμε για φωτισμό. Πάμε για... για φώκες. Φώκες. Σλάβ και είστε εσείς, δεν χρειάζεται, εσείς θέλετε σωτηρία, δεν χρειάζεται σλάβ.